Ήρθε για πρώτη φορά λοιπόν στον Άγιο Νικόλαο, έγινε η απογραφή πόρτα-πόρτα, όπως πολύ παλιά όποιος θυμόταν έκανε η Εθνική Στατιστική Υπηρεσία. Δηλαδή ουσιαστικά παίρνουν όλα τα στοιχεία από το ΓΕΜΗ και την Ελστάτ, βλέπουμε που υπάρχει συγκέντρωση των επιχειρήσεων και μετά κλιμάκια δικά μας βγαίνουν και... αυτό θέλετε, ναι, το προηγούμενο. Βγαίνουν και καταγράφουν μία τις επιχειρήσεις. Έτσι λοιπόν, μετά από 6 μήνες, μετά από ένα χρόνο που θα ξανακάνουν την απογραφή, μπορούμε να ξέρουμε αν η επιχείρηση έκλεισε ή άνοιξε ή αν άλλαξε δραστηριότητα. Αυτό μας βοηθάει πρώτα απ' όλα για την καταγραφή της επιχειρηματικότητας στον χώρο, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Το δεύτερο είναι για να καταγράψουμε τις εμπορικές ζώνες, που υπάρχουν, που φαίνεται ότι πάνε να δημιουργηθούν, που φαίνεται ότι πάνε να πεθάνουν. Και εκεί μπορούμε να οριοθετήσουμε αυτό που λέμε open mall, το ανοιχτό κέντρο εμπορίου, ή όπως είπε ο πρόεδρος της ΕΣΕ, ο κ. Κορκίδης, μπορούμε να το πούμε city mall. Άμα θέλουμε να πιάσουμε όλη την πόλη, η πόλη είναι πιο μικρή. Τώρα, εγώ θα ήθελα να συμπληρώσω εδώ ότι από αυτό μπορούμε να βγάλουμε και τις λεγόμενες επιχειρηματικές διαδρομές. Κάτι που έχουμε σκεφτεί να το κάνουμε στο Ηράκλειο. Δηλαδή, βλέποντας πού είναι η συγκέντρωση κάποιας συγκεκριμένης δραστηριότητας, βγάζουμε και την επιχειρηματική διαδρομή, την οποία την τυπώνουμε, τη μοιράζουμε σε Έλληνες, σε τουρίστες κτλ. Τώρα ξεκινήσαμε πάνω σε αυτούς τους χάρτες και θα βάζουμε πάνω και τις πολιτιστικές δραστηριότητες. Μουσεία, αρχαιολογικά μουσεία, σύγχρονες εκθέσεις, όπου πλέον κάποιος να μπορεί να ξέρει σε μια διαδρομή, τη διαδρομή του βιβλίου για παράδειγμα, θα μπορεί να σταματήσει σε ένα μουσείο, θα μπορεί να πάει να δει μια έκθεση κτλ. Πολύ γρήγορα, αυτή είναι η παρουσίαση. Θα σας την κάνει ο κύριος Πολύβιος Μουρκούλης, που είναι διδάκτορας του Πολυτεχνείου και κάνει αυτή τη δουλειά. Για να δούμε τι άλλο θα πω εγώ. Ωραία, η χωροθέτηση, τι είναι η γεωβάση, αυτό σας το είπα. Τώρα, το τι είναι το ανοιχτό κέντρο εμπορίου, μόνο αυτό θα πω ακόμα. Το ανοιχτό κέντρο εμπορίου είναι μια προσπάθεια να ξεφύγουμε από τα κλειστά κέντρα εμπορίου, να ανταποκριθούμε στην ελληνική γεωφυσική και στο κλίμα το ελληνικό, όπου πολλές επιχειρήσεις μπαίνουν σε ένα δίκτυο, αλλά τελείως χαλαρό, χωρίς καμία υποχρέωση μια με την άλλη, υπό τη σκέπη του εμπορικού συλλόγου, όπου μπορούν να συντονίζουν κοινές δράσεις, να κάνουν διάφορα events και κυρίως να μπουν στην πλατφόρμα την κεντρική που έχει δημιουργήσει η ΕΣΕ για να ενημερώνουν τους πελάτες τους για προσφορές και διάφορα άλλα προϊόντα που μπορεί να τους ενδιαφέρουν. Αυτό, η ιδέα είναι λοιπόν, τώρα που σας το παρουσιάσει ο κ. Μοκούλης, μήπως καταφέρουμε και στον Άγιο Νικόλαο και κάνουμε αυτό το πρότυπο ανοιχτό κέντρο εμπορίου. Αυτό όμως το λέμε, εδώ δεν έχει μόνο εμπορικές επιχειρήσεις, έχει και επιχειρήσεις εστίασης, έχει και οποιαδήποτε άλλη δραστηριότητα που είναι πάνω στον δρόμο. Επιχειρηματική δραστηριότητα που είναι πάνω στον δρόμο. Τώρα, να ξέρετε όμως ότι για να πετύχει αυτό, χρειάζεται οπωσδήποτε η εμπλοκή των εμπόρων. Οι ίδιοι έμποροι πρέπει να το πιστέψουν αυτό και να συμμετέχουν. Σε αυτό ελπίζω και η Eurobank να μας βοηθήσει. Τώρα, τα δημογραφικά στοιχεία του Αγίου Νικολάου, εγώ λέω καλύτερα να τα περάσω, να μην σας τα πω, ίσως τα ξέρετε καλύτερα. Το ότι ο Άγιος Νικόλαος έχει 20.000 πληθυσμό, αυτό το ξέρετε. Είναι το 5% περίπου της συνολικής περιφέρειας Κρήτης. Διάφορες άλλες πληροφορίες. Αυτό είναι το ενδιαφέρον, ότι στον Άγιο Νικόλαο συνολικά έχουμε 2.900 επιχειρήσεις συνολικά και θα δείτε πόσες έχουμε καταγράψει εμείς στο κέντρο το εμπορικό, το λεγόμενο. Όλα τα οικονομικά ως χαρακτηριστικά, εγώ έλεγα να προχωρήσει ο κ. Μουκούλης, να μας παρουσιάσει το Open Mall και μετά θα απαντήσουμε σε ερωτήσεις. Εντάξει. Και μετά ο κ. Στοδόρου. Λοιπόν, ακούγομαι, εντάξει. Καλημέρα και από μένα. Εγώ θα σας παρουσιάσω περισσότερο τα πορίσματα και τα αποτελέσματα της επιτόπιας έρευνας που διενήχθησε το Ινστιτούτο στον Άγιο Νικόλαο κατά την περίοδο του Μαΐου, στα τέλη του Μαΐου πιο συγκεκριμένα, και την πρότασή μας, αλλά και διάφορες άλλες εναλλακτικές που καταλήξαμε για την οριοθέτηση του Open Mall. Αλλά πριν από αυτό έχει και λίγο μια σημασία να δείξουμε και να αναφερθούμε στο πώς οδηγηθήκαμε κατά κάποιο τρόπο στην επιλογή της περιοχής που θα γίνει η καταγραφή
και πιο συγκεκριμένα όπου μέσω της ανάκτησης, της επεξεργασίας και της χαρτογράφησης των διαθέσιμων δευτερογενών δεδομένων που έχουμε από το Γενικό Εμπορικό Μητρό, και εδώ θέλω να κάνω μια παρένθεση για να ευχαριστήσω τον συνάδελφο, τον κύριο Νικολαίδη, από την Τεχνική Υπηρεσία του Δήμου, που μας βοήθησε με το χαρτογραφικό υποβάθρο της περιοχής. Βάσει λοιπόν αυτών των στοιχείων και του χαρτογραφικού υποβάθρου που πήραμε, εξάγαμε μια πρώτη εικόνα των εμπορικών συγκεντρώσεων που εμφανίζονται στον Άγιο Νικόλαο. Αυτό για μας αποτελεί έναν ισχυρό εκτιμητή κεντρικότητας περιοχής, γιατί όπως οι έρευνες που κάνουμε τόσο καιρό αυτό έχουν δείξει. Στη συνέχεια, τα αποτελέσματα τα δικά μας στείλαμε στους τοπικούς εκπροσώπους του Εμπορικού Συλλόγου εδώ πέρα, τον κύριο Πάγκαλο και τον κύριο Παπαδάκη, αν δεν κάνω λάθος, και κατόπιν διαβούλευσης μαζί τους και με τον υπόλοιπο Εμπορικό Σύλλογο, καταλήξαμε στην περιοχή η οποία υλοποιήθηκε η καταγραφή, η πρωτογενής έρευνα. Και είναι όλη αυτή η περιοχή που φαίνεται εδώ με κίτρινο χρώμα. Λίγα στοιχεία για αυτή την περιοχή. Αποτελείται από 200 κοινωνικά τετράγωνα, που στην ουσία είναι το 51,02 του συνολικού οικιστικού ιστού της πόλης. Και εντός αυτής της περιοχής εντοπίστηκαν 789 δραστηριότητες, μόνο στα ισόγεια και σε επίπεδο δρόμου, όπως είπε και η κυρία Ράνη του Δήμου. Εδώ πέρα αξίζει να σημειωθεί ότι εμείς καταγράφουμε και τις κλειστές επιχειρήσεις, ούτως ώστε να ξέρουμε πώς κινείται η αγορά, αλλά και να βλέπουμε και περιοχές όπου εν δυνάμει θα μπορούσαν να αναπτυχθούν καινούργιες επιχειρήσεις. Από τις 789 αυτές δραστηριότητες, οι 683 είναι ανοιχτές, πράγμα που διαμορφώνει ένα ιδιαίτερα υψηλό ποσοστό, τουλάχιστον και αυτά που έχουν δει τα δικά μας μάτια από τις επιτόπιες καταγραφές, που ανέρχεται στο 86,57%. Εδώ βέβαια πρέπει να κρατήσουμε και έναν αστερίσκο ότι είναι ότι το χειμώνα η εικόνα μπορεί να είναι εντελώς διαφορετική, γιατί ξέρουμε και από τις κουβέντες που κάναμε με τους τοπικούς φορείς εδώ πέρα ότι υπάρχει μεγάλο βαθμός εποχικότητας ως προς τις επιχειρήσεις που λειτουργούν εδώ πέρα. Οι ενεργές επιχειρήσεις παρουσιάζουν ιδιαίτερα μεγάλη συγκέντρωση στο νότιο τμήμα της πόλης και ιδιαίτερα στον νοητό άξονα της Κοντογιάννη και των πεζοδρομημένων τμήματων του κέντρου της πόλης, της 28 Οκτωβρίου και της Ρουσουθούνδρου. Επίσης, γύρω από την πλατεία Ελευθερίου Βενιζέλου η πλατεία Ηρώ. Και φαντάζομαι ότι τώρα το καλοκαίρι που υπάρχει ιδιαίτερα μεγάλη συγκέντρωση και κατά μήκος του παράλληλου μετώπου. Από την κλαδική ανάλυση την οποία πραγματοποιήσαμε, η μεγαλύτερη κατηγορία επιχειρήσεων αναδείχθηκε αυτή της εστίασης, όπου φαίνεται ότι λειτουργούν αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον τη στιγμή που κάναμε την καταγραφή, 118 ενεργές επιχειρήσεις, που αποτελούν το 17,28% του συνόλου των καταγραφών μας, και φαίνεται ότι είναι κυρίως στο παραλιακό μέτωπο και περιμετρικά της λίμνης. Η δεύτερη σημαντικότερη κατηγορία αφορά τα καταστήματα λιανικού εμπορίου ειδών ένδυσης και υπόδυσης, όπου καταγράφηκαν 81 επιχειρήσεις με ποσοστό 11,86%. Και εδώ βλέπουμε ότι αυτή η κατηγορία παρουσιάζει ένα περισσότερο συμπαγές πρότυπο, όπου τα περισσότερα καταστήματα είναι τοποθετημένα κατά μήκος των πεζοδρόμων, περιμετρικά της πλατείας, επί της Σοφοκλή Βενιζέλου και στο τμήμα της Φαγιανάκη. Χαρακτηριστικό είναι ότι σε αυτήν εδώ την περιοχή συγκεντρώνονται περισσότερες από τις μισές ενεργές επιχειρήσεις της συγκεκριμένης κατηγορίας. Πράγμα που δείχνει ότι, όπως είπαμε και πριν, ότι έχει ένα πολύ συμπαγές χωροθετικό πρότυπο. Η επόμενη σημαντικότερη κατηγορία που αναδείχθηκε είναι μια περίεργη σχετικά κατηγορία, μη καθαρή κατηγορία, το λεγόμενο άλλο λιανικό εμπόριο, η οποία περιλαμβάνει όλες εκείνες τις κατηγορίες λιανικού εμπορίου που δεν μπορούν να ενταχθούν αλλού. Και ιδιαίτερα για τη συγκεκριμένη περίπτωση του Αγίου Νικολάου, κάνουμε που έδειξαν και ορισμένα ποιοτικά στοιχεία που συλλέγουμε κατά τις καταγραφές, φαίνεται ότι το μεγαλύτερο μέρος τους και ιδιαίτερα στην περιοχή αυτή αποτελούν επιχειρήσεις που πουλάνε τουριστικά είδη, εποχικά είδη και όλα τα συναφή προϊόντα, οι οποίες δεν μπορούν να πάνε σε κάποιον άλλο κλάδο του λιανικού εμπορίου και η ταξινόμηση συγκεκριμένη της βάσης στην κατηγορία άλλο λιανικό εμπόριο. Η συνύπαρξη, όπως είπα και πριν, η συνύπαρξη ιδιαίτερα σε αυτό εδώ το σημείο με τις προηγούμενες κατηγορίες της ένδυσης και της εστίασης δείχνει, ας πούμε, και ισχυροποιεί και αυτό που είδαμε από τα βιωτικά στοιχεία, ότι φαίνεται να έχουν έναν καθαρά τουριστικό προσανατολισμό. Η κατηγορία αυτή να αριθμεί 61 ανοιχτές επιχειρήσεις
και το ποσοστό της είναι 8,63%. Η επόμενη σημαντικότερη κατηγορία είναι η κατηγορία που την ονομάσαμε παροχή εξειδικευμένων υπηρεσιών. Είναι η μεγαλύτερη σε εύρος κατηγορία και πολυπληθέστερη, καθώς περιλαμβάνει 14 επιμέρους διαφορετικούς κλάδους που εκτείνονται από εξειδικευμένες υπηρεσίες που παρέχουν επιστήμονες όπως δικηγόροι, μηχανικοί, λογιστές και φτάνουν μέχρι τα μεσητικά γραφεία και τους ασφαλιστές. Όπως φαίνεται από το χάρτη, το μεγαλύτερο τμήμα της δραστηριότητας αυτής συγκεντρώνεται περιμετρικά του πυρήνα που συγκροτεί το Δημαρχείο και η Νομαρχία, πράγμα που σε συνδυασμό με τις άλλες δραστηριότητες που είδαμε και πιο πριν, σταδιακά δίνει ότι συγκροτείται και ο επιχειρηματικός πυρήνας της πόλης. Η επόμενη κατηγορία είναι όλες οι τουριστικές δραστηριότητες, αλλά και οι συναφείς με τον τουρισμό δραστηριότητες, δηλαδή μιλάμε για τα ενοικιαζόμενα δωμάτια, τα ξενοδοχεία, ενοικιάσεις αυτοκινήτων και μηχανών, τα γραφεία που υπάρχουν τα ταξιδιωτικά, για τις κρουαζιέρες και ούτω καθεξής. Βλέπουμε ότι παρουσιάζει ένα αναμενόμενο τουριστικό πρότυπο με ιδιαίτερη έξαρση κατά μήκος του παράλληλου μετώπου, όπου πιθανολογούμε και βάσει και με το στοιχείο που είδαμε ότι αφορά κυρίως ξενοδοχεία και ενοικιαζόμενα δωμάτια, γιατί αυτά επιδιώκουν ως συγκριτικό πλεονέκτημα να χωροθετηθούν σε περιοχές είτε με φυσική εγκύτητα όπως τον Αιγαίο, είτε με άμεση οπτική επαφή. Και επίσης στις περιοχές αυτές είναι κυρίως και κατά μήκος της ακτής του Λιανικού, αφορά και επιχειρήσεις ενοικίας αυτοκινήτων, οι οποίες επιλέγουν να είναι σε κεντρικό μεν σημείο, αλλά το οποίο να είναι και οδικός προσβάσιμο. Τέλος, δεν χρειάζεται να σχολιάσουμε για τις κρουαζιέρες κτλ. Πρέπει να είναι πολύ κοντά στον Αιγαίο και προφανώς σε σημείο που υπάρχει μαρίνα ή λιμάνι. Η επόμενη σημαντικότερη κατηγορία είναι τα κοσμηματοπολία, όπου φαίνεται ότι υπάρχουν 40 ενεργές επιχειρήσεις, οι οποίες το μεγαλύτερο τους πλήθος είναι συγκεντρωμένες πάλι στο ισχυρό, πάλι στο πυρήνα της αγοράς του Αγίου Νικολάου, που διαμορφώνουν έτσι μια εξειδικευμένη πιάτσα και σε συνδυασμό με τις έντονες συνυπάρξεις και άλλων δραστηριοτήτων, όπως είπαμε και πριν, διαμορφώνει φυσιογνωμία τοπικού κέντρου ή ισχυρού εμπορικού κέντρου στην περιοχή του Αγίου Νικολάου. Η επόμενη κατηγορία είναι τα σούπερ μάρκετ και τα μίνι μάρκετ, όπου φαίνεται ότι υπάρχουν 39 επιχειρήσεις και εδώ πρέπει να τονίσουμε και μια συγκεκριμένη ιδιαιτερότητα που έχει αυτή η κατηγορία, ότι πολλές από τις επιχειρήσεις οι οποίες καταντάσσονται σε αυτούς τους κλάδους μπορεί να είναι κάποιο είδους παντοπολία, τα οποία όμως έχουν καθαρά τουριστική απεύθυνση, γιατί είναι τα λεγόμενα κριτικά προϊόντα και δεν ξέρω κατά πόσο καλύπτουν τις ανάγκες του τοπικού πληθυσμού, και αυτό θα ήταν πολύ χρήσιμο να το δούμε σε ένα δεύτερο στάδιο έρευνας. Και όσο απομακρύνεται κανείς από το κέντρο, παρατηρούνται διάστητα καταστήματα, τα οποία είναι τα μεγαλύτερα και τα παραδοσιακά σούπερ μάρκετ, τα οποία εξυπηρετούν τις ανάγκες του τοπικού πληθυσμού. Επίσης, ότι αυτά που γράφονται ως μίνι μάρκετ ή ως σούπερ μάρκετ ενδέχεται να πουλάνε και τουριστικά είδη και όλα τα παρελκόμενα της τουριστικής ζήτησης. Αντίστοιχο χωροθετικό πρότυπο παρουσιάζουν και τα τρόφιμα, όπου εξειδικευμένες κατηγορίες τροφίμων όπως μέλι, βότανα κτλ. Χωροθετούνται περιμετρικά ή συμπληρωματικά με την κεντρική αγορά, εδώ πέρα. Και όσο απομακρύνεται κανείς από το κέντρο, φαίνεται ότι είναι οι επιχειρήσεις όπως ανάπικα, χασάπικα, τυροπολία, κάβες, καφεκοπτεία που εξυπηρετούν τον τοπικό πληθυσμό. Από την ανάλυση που προηγήθηκε, φαίνεται ότι το σημαντικότερο πλήθος των δραστηριοτήτων συγκεντρώνεται στο κέντρο του Αγίου Νικολάου, καλύπτοντας ένα μεγάλο φάσμα καθημερινών αναγκών, όσο όμως και τις καταναλωτικές ανάγκες για αγορά διαρκών αγαθών τόσο του ντόπιου πληθυσμού όσο και των επισκεπτών. Όπως φάνηκε και από την κλαδική σύνθεση αλλά και από τα σχόλια που κάναμε πάνω στη χαρτογράφηση αυτή, η αγορά του Αγίου Νικολάου χαρακτηρίζεται από έντονη εξάρτηση από την κατανάλωση των τουριστών, προσδίδοντας έτσι χαρακτηριστικά εποχικότητας. Το παραπάνω δεν σημαίνει φυσικά ότι δεν υπάρχουν και δυναμικές επιχειρήσεις και εξαιρετικά βιώσιμες που λειτουργούν καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Η πρόκληση λοιπόν που τίθεται είναι διπλή. Από τη μία η διεύρυνση της περίοδου λειτουργίας των εποχικών επιχειρήσεων και από την άλλη η συγκράτηση αλλά και η όσο το δυνατό μεγαλύτερη διεύρυνση του καταναλωτικού κύκλου των επιχειρήσεων που λειτουργούν όλο τον χρόνο.
μία από τις πιο διαδεδομένες καλές πρακτικές θωράκισης των παραδοσιακών κέντρων αποτελεί η θεσμοθέτηση των open mall. Βασική προϋπόθεση για την επιτυχούς θεσμοθέτηση ενός open mall αποτελεί η τεκμηριωμένη οριοθέτηση, όσο το δυνατόν καλύτερη τεκμηρίωση της περιοχής οριοθέτησης, αλλά και όσο το δυνατόν μεγαλύτερη ανάμειξη και συμπληρωματικότητα των δραστηριοτήτων που υπάρχουν εκεί. Και βάσει του υφιστάμενου θεσμικού πλαισίου, η έκταση ενός open mall δεν μπορεί να είναι μεγαλύτερη του 1 τετραγωνικού χιλιόμετρου και οι επιχειρήσεις που θα συμμετάσχουν να μην είναι λιγότερες των 50. Με άλλα λόγια, θα πρέπει να περιλαμβάνει όσο το δυνατόν περισσότερες επιχειρήσεις σε όσο το δυνατόν μικρότερο χώρο, μεγιστοποιώντας από τη μία μεριά την πιθανότητα έβρεσης των τουλάχιστον 50 ενδιαφερόμενων και εξασφαλίζοντας την ελαχιστοποίηση του κόστου κατασκευής απαιτούμενων υποδομών όπως είμαστε, παρόδιες διαμορφώσεις κτλ. Επιπλέον, ένα open mall, όπως θα δούμε και παρακάτω, πρέπει να είναι διαθεματικό, δηλαδή να προσφέρει όσο το δυνατόν μεγαλύτερη ποικιλία δραστηριοτήτων, χωρίς όμως να αφαιρεί από τον καταναλωτή το δικαίωμα επιλογής, το δικαίωμα των εναλλακτικών επιλογών. Η ταυτόχρονη επιλογή όλων των παραπάνω ήταν ένα από τα βασικά μας μελήματα κατά τη διάρκεια της μελέτης και με την χρήση ενός εξειδικευμένου δείκτη που υπολογίζει τη συγκέντρωση, που όπως είπαμε, ένα από τα βασικά μας πορίσματα ως Ερευνητικό Ινστιτούτο, οι τάσεις κεντρικότητας που φαίνεται να σχηματίζουν οι αγορές, δεν λειτουργούν με χαρακτηριστικά δρόμου ή χαρακτηριστικά ομοειδών επιχειρήσεων δίπλα-δίπλα, αλλά λειτουργούν σε επίπεδο οικοδομικού τετραγώνου, διαμορφώνοντας έτσι πιάτσες. Χρησιμοποίησαμε ένα συγκεκριμένο δίκτυο, ο οποίος λέγεται hot spot analysis, δηλαδή έβρεση δυνατών σημείων της αγοράς, όπου δεν συνυπολογίζει μόνο το πλήθος αναλυτικών καταστημάτων σε ένα οικοδομικό τετράγωνο, αλλά λαμβάνει υπόψη και τι γίνεται στα γύρω οικοδομικά τετράγωνα. Η περιοχή που αναδείχθηκε ως συμπαγής και ισχυρός επιχειρηματικός πυρήνας του Αγίου Νικολάου είναι η περιοχή, το συνεκτικό κομμάτι της περιοχής νότια της Λίμνου και κατά μήκος του άξονα Ποντογιάννη και των πεζοδρόμων 28 Οκτωβρίου και Ρούσο Κούντουρου, με κάποιες επεκτάσεις κάτω από την πλατεία Βενιζέλου και κατά μήκος της Σοφοκλή Βενιζέλου και ανεβαίνουν και λίγο βορειότερα της Λίμνης. Στα 38 αυτά οικοδομικά τετράγωνα ορθιατούνται 337 επιχειρήσεις, δηλαδή σχεδόν οι μισές όλης της περιοχής που απογράψαμε. Αντίστοιχο όμως είναι και το ποσοστό των κλειστών επιχειρήσεων, όπου μία στις δύο κλειστές επιχειρήσεις που φάνηκαν στον Άγιο Νικόλαο βρίσκεται σε αυτή την περιοχή. Και το γεγονός αυτό είναι σίγουρα ένα από τα φαινόμενα τα οποία θα πρέπει να αντιμετωπιστεί και θεωρούμε ότι η θερμοθέτηση ενός open mall θα συμβάλλει προς αυτή την κατεύθυνση. Επίσης, πρέπει να λάβουμε υπόψη ότι ο πυρήνας αυτός είναι πάρα πολύ μικρό σε έκταση, είναι μόλις 0,078 τετραγωνικά χιλιόμετρα και επίσης ότι κατέχει μια κεντροβαρική θέση σε σχέση με την υπόλοιπη πόλη του Αγίου Νικολάου, πράγμα που μας δίνει τη δυνατότητα, σε περίπτωση που φυσικά υπάρχει και η διάθεση, να προτείνουμε και δύο εναλλακτικά σενάρια επέκτασης του πυρήνα αυτού. Και εμείς καταλήξαμε από την έρευνά μας σε δύο διαφορετικά σενάρια επέκτασης, όπου να συμπεριληφθούν όσο το δυνατόν περισσότερες επιχειρήσεις. Το πρώτο σενάριο θεωρούμε όμως ότι θα έχει έμφαση στην τοπική κατανάλωση και θα είναι η επέκταση του επιχειρηματικού πυρήνα προς το βόρειο τμήμα, δηλαδή προς την περιοχή που είναι τα κτέλ και το νοσοκομείο. Το τμήμα αυτό περιλαμβάνει 193 επιχειρήσεις, δηλαδή 28,26% του συνόλου της περιοχής. Και όμως έχει ένα θέμα ότι παρεμφανίζει το μεγαλύτερο ποσοστό κλειστών επιχειρήσεων, δηλαδή έχει 35 κλειστές σε σύνολο 228 επιχειρήσεων. Και θεωρούμε ότι η επέκταση προς αυτή την κατεύθυνση ίσως συμβάλλει στην αντιμετώπιση των φαινομένων αυτών. Η δεύτερη εναλλακτική που καταλήξαμε είναι και η έκτασή του είναι 0,25 περίπου τετραγωνικά χιλιόμετρα. Η δεύτερη εναλλακτική που καταλήξαμε είναι η επέκταση του επιχειρηματικού πυρήνα προς το παραθαλάσσιο μέτωπο, επισημαίνεται σε αυτό το χάρτη με μόχρωμα, και επιδιώκοντας έτσι η εμπορική αγορά του, επιδιώκοντας έτσι να δημιουργηθεί ένας ενιαίος πόλος περιπάτου, αναψυχής και κατανάλωσης, ο οποίος να λειτουργεί συμπληρωματικά με την ήδη φυστάμενη αγορά. Η περιοχή αυτή έχει 153 ενεργές επιχειρήσεις, παρουσιάζει μόνο 16 κλειστές και είναι σε έκταση λίγο μικρότερη από την έκταση που έχει το πρώτο σενάριο. Εδώ πρέπει να πούμε ότι το χαμηλό ποσοστό των κλειστών είναι ενδεικτικό και της δυναμικής που φαίνεται να έχει ο τουρισμός στην τοπική οικονομία. Εδώ βέβαια πρέπει να τονίσουμε και το
το ότι τα δύο αυτά σενάρια δεν είναι κατά ανάγκη αλληλοαποκλειόμενα, καθώς η συνολική έκταση του πεδίου στο οποίο πραγματοποιήθηκε η πρωτογενής μας έρευνα δεν ξεπερνά είναι λίγο παραπάνω από το μισό τετραγωνικό χιλιόμετρο.